Γεια σας φίλες και φίλοι. Καλή εβδομάδα σε όλους. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά εδώ μαζί στην παρέα μας. Θα ξαναμαγειρέψουμε λοιπόν σήμερα εδώ παρέα. Θα φτιάξουμε ένα λαχταριστό ριζότο μανιταριών με λάδι τρούφας. Είσαστε έτοιμοι να κάνουμε το τέλειο φαγητό? Πάμε! Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ένα κρεμμύδι. Θα καθαρίσουμε το κρεμμύδι μας λοιπόν ένα ολόκληρο, προσεκτικά, χωρίς να κοπούμε. Θα κάνουμε την προετοιμασία για το ρύζι μας. Λοιπόν, ξεκινάμε και κόβουμε το κρεμμύδι μας σε ψηλά κυβάκια. Θα κόψουμε το κρεμμύδι μας. Θα κόψουμε 2 σκελίδες σκόρδο, γιατί το σκόρδο είναι ο βασιλιάς των μανιταριών, οπότε το θέλουμε το σκόρδο μας. Θέλουμε αρκετά ψιλοκομμένο κρεμμύδι που να διαφανίσει στο ρύζι, παιδιά, γιατί για να γίνει το τέλειο ριζότο μας πρέπει να κάνουμε και τη σωστή προετοιμασία. Λοιπόν, θα χρειαστούμε μισό κρεμμύδι, 2 σκελίδες σκόρδο που έχω επιλέξει εδώ, βιολογικό σκόρδο. 2 σκελίδες είναι αρκετές. Λοιπόν, πάμε να καθαρίσουμε και το σκόρδο μας. Ωραία. Θα κάνουμε την προετοιμασία του ρυζιού τώρα. Ωστόσο μπορούμε να βάλουμε το λάδι μας να τσιγαρίζεται για να μην χάνουμε και χρόνο. Θα χρησιμοποιήσουμε ελαιόλαδο παρθένο εδώ. Ωραία. Όχι σε πολύ υψηλή θερμοκρασία, γιατί δεν θέλουμε να κάψουμε το κρεμμύδι γιατί θα μας πικρίσει. Λοιπόν, ξεκινάμε με το κρεμμύδι μας. Ρίχνουμε το κρεμμύδι μας. Ψιλοκόβουμε τις 2 σκελίδες σκόρδο. Ψηλό. Ωραία. Προσεκτικά πάντα να μην κοπούμε. Το κρεμμύδι μας έχει αρχίσει ήδη και τσιγαρίζεται. Θα χρειαστούμε μισό ποτηράκι λευκό κρασί για να σβήσουμε το ριζάκι μας. Θα ρίξω και το σκόρδο. Πάρω μια κουτάλα για να ανακατέψουμε αυτό. Ήδη έχει κοβολήσει όλη η κουζίνα μας. Πάτε ένα εξαιρετικό λαχταριστό ριζότο. Ωραία. Σε αυτή τη φάση το κρεμμύδι μας έχει αρχίσει να τσιγαρίζεται. Μόλις γίνει διάφανο, θα σβήσουμε με μισό ποτήρι κρασάκι, λευκό πάντα. Δεν έχουμε πρόβλημα το τι μάρκα θα είναι. Θα ανοίξουμε και το ριζάκι μας, το κρεμμύδι μας ήδη έχει αρχίσει και διαφανίζει. Θα χαμηλώσω τη θερμοκρασία. Θα ανοίξω το ρύζι. Θα χρειαστώ περίπου για 2 μερίδες μισή κούπα. Επιλέγουμε ένα ρύζι για ριζότο. Εγώ συνήθως χρησιμοποιώ το ρύζι το αρμπόλ. Μπορούμε να βάλουμε και καρόλινα και νικάκι, ό,τι αγαπάει ο καθένας. Λοιπόν, θα βάλουμε μισή κούπα ρύζι, δεν ξεπλένουμε, το θέλουμε με το άμυλό του. Αυτή η ποσότητα μας αρκεί. Θα ανακατέψω προσεκτικά, χωρίς να καούμε. Πολύ ωραία. Το κρεμμύδι μας ήδη έχει διαφανίσει και δεν φαίνεται. Ωραία. Ίσα ένα λεπτάκι σοτάρω το ρύζι μου. Σβήνω με το κρασάκι. Θα ανακατέψω
Θα αφήσουμε να πιει όλο μας το κρασάκι και ωστόσο θα ξεκινήσω με την προετοιμασία των μανιταριών. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω 3 ειδών μανιτάρια. Θα βάλω λευκό, μικρό, θα βάλω αποξηραμένο πορτσίνι, θα χρησιμοποιήσω και θα βάλω και επίσης ένα πορτομπέλο. Τις αριστείες του καθενός μπορεί να βάλει ό,τι θέλει από μανιτάρι, αλλά σε αυτή την περίπτωση πρώτα θα χρειαστούμε τα μανιτάρια τα αποξηραμένα, να τα ανοίξουμε και να τα αφήσουμε στο κρασάκι μας για 10 λεπτά περίπου. Ωραία, όταν ακούμε αυτό εδώ θα το κατεβάσουμε από τη φωτιά. Ετοιμάζω τα μανιταράκια μου εδώ πέρα. Θα ξεκινήσω πρώτα με τα αποξηραμένα, γιατί σαφώς θέλουμε παραπάνω χρόνο για την προετοιμασία και ωστόσο θα ψιλοκόψω και τα λευκά μου μανιτάρια. Όπου ήδη μου σκοβολήσει ο τόπος. Αυτά εδώ είναι τα μανιτάρια μας, μία κούπα μανιτάρια. Θα ανακατέψω το ρύζι μου, θα το κατεβάσω, ήδη είναι έτοιμο. Αυτό εδώ θέλουμε, να έχει το κρασάκι του. Θα βάλω ένα ποτήρι κρασί στα μανιτάρια για να μαλακώσουνε. Ωραιότατα. Θα τα βούτυξτε έτσι λίγο μέσα στο κρασάκι. Θα κατεβάσουμε το ρύζι. Είναι ήδη έτοιμο. Σερβίρουμε σε ένα πιατάκι. Ωραία, θα προσεκτικά. Το ρύζι δεν χρειάζεται το τηγάνι να το ξεπλύνουμε γιατί θα το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Οπότε για να μην χάνουμε και χρόνο θα ξαναχρησιμοποιήσουμε το ίδιο τηγάνι. Τώρα, από εδώ, θα ξεκινήσω να ψιλοκόβω το μανιτάρι. Θέλουμε και το κοτσανάκι, όποιος θέλει μπορεί να το αφαιρέσει. Εγώ θέλω και το κοτσάνι για να δώσει γεύση στο ριζότο μου. Ψιλοκόβω προσεκτικά, χωρίς να κοπώ. Κόπο, εξαιρετικό φαγητό, εξαιρετικό. Παιδιά, γρήγορο, εύκολο, οικονομικό. Για όποιος αγαπάει το μανιτάρι, είναι λάτρης. Ωραία. Τα μανιταράκια μου θα αρχίσει και τα ψιλοκόψω. Θα ξεκινήσω με το σοτάρισμα. Ελαιόλαδο. Ωραία. Θα βάλουμε το μανιτάρι. Απλά παιδιά, μην το φοβηθείτε, το μανιτάρι ρουφάει σαν σφουγγάρι. Εάν δείτε ότι έχει πιει όλο το ελαιόλαδο, μην βάλετε άλλο. Δεν θέλουμε να το πιει, γιατί το μανιτάρι το ρουφάει σαν σφουγγάρι. Το ξαναλέω. Περιμένουμε τώρα εδώ. Και είναι ήδη έτοιμο το τηγάνι μας. Ρίχνουμε το μανιτάρι. Πω παιδιά, είναι εξαιρετικό φαγητό, τέλειο. Μιλάμε, θα γίνει εξαιρετικό. Οπότε, εγώ θα τα βάλω όλα τα μανιταράκια παιδιά. Μην νομίζετε ότι είναι πολλά, αυτά χάνονται με το ψήσιμο. Οπότε, θα τα βάλουμε όλα. Ωραία. Ψιλοκόβω. Και τα μανιτάρια μας είναι έτοιμα για τηγάνιτο. Σοτάρω. Ό,τι δεν χρειάζεται παιδιά, το κάνουμε στην άκρη. Για να μας ενοχλεί. Αφαιρούμε και αυτά στην άκρη. Θα ανακατέψω λίγο τα μανιταράκια, έτσι, με ένα φτανάκι. Τα κάτω θα πάνε πάνω. Πολύ ωραία. Λοιπόν, όπως είπαμε,
Μην το χτυπείτε, αφήστε το να σοταριστεί σε δυνατή φωτιά. Μόλις έχει αρχίσει και σοτάρεται, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μας. Ωστόσο, εδώ θα συμμαζέψουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε στο τέλος λάδι τρούπας. Σε περίπτωση που δεν έχετε λάδι τρούπας, μπορεί και χωρίς λάδι τρούπας. Αλλά τώρα τυχαίνει να έχω στο δουλάπι μου, οπότε θα βάλουμε λάδι τρούπας. Αλλά δεν είναι απαραίτητο σαν υλικό, το ξαναλέω. Θα καθαρίσω το χώρο μου το μανιτάρι που σοτάρονται, για να μην τα έχουμε για μετά. Θα βάλουμε και τα φλέγη γραβιέρας, παρμεζάνας. Ωραία, πολύ ωραία. Θα βάλω λίγο αλατάκι για να βοηθήσει να μαραθεί πιο γρήγορα το μανιταράκι μας. Θα ανακατέψω. Μην το φοβηθείτε, αν κολλήσει παιδιά, αυτός θα γίνει ζωμός. Το θέλουμε αυτή την καραμέλα. Θέλουμε να τραγανίσουμε τα μανιτάρια μας. Τώρα, σε αυτή τη φάση θα ρίξουμε και τα υπόλοιπα τα αποξηραμένα μανιτάρια μέσα. Εννοείται το κρασί το θέλουμε για να σβήσουμε το μανιταράκι μας στο τέλος. Πω, παιδιά, δεν σας λέω, έχει να σκομπολίσει η κουζίνα μας. Λοιπόν, αφήνουμε να σοταριστεί. Ωραία. Τώρα, σε αυτή την περίπτωση είμαστε έτοιμοι. Θα βάλουμε το κρασάκι μας, να μην πάει χαμένο. Εδώ το φέρουμε για τη γεύση. Ανακατεύω το μανιτάρι μου. Θα βάλουμε μια σταγόνα λάδι τρούπας μέσα. Έτσι, για να πάρει γεύση το μανιταράκι μας. Παιδιά, μην υπερβάλλετε με το λάδι τρούπας, πικρίζει. Ίσα ίσα μια σταγόνα θέλουμε, όχι παραπάνω. Ωραία. Αυτά είναι ανομαλίες. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση θα ρίξουμε το ριζάκι μας. Εύκολο, γρήγορο και πρόσφατο φαγητό. Ανακατεύω. Κάνουμε μια γύρα, ωραία. Καλά, δεν σας λέω πως μυρίζει, πρέπει να το κάνετε παιδιά. Για να δείτε αυτό το άρωμα. Ωραία. Θα χρειαστούμε μια μισή κούπα ζεστό νεράκι. Θα βάλουμε μέσα. Όταν λέω μια μισή κούπα παιδιά, περίπου ένα μπολάκι θα βάλουμε. Να καλύψουμε το ριζάκι μας. Θα ανακατέψουμε. Έτσι, ωραία εδώ. Πολύ ωραία. Θα άλλα το βεβαιωρώσουμε. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο ζωμό λαχανικών μέσα. Το φρεντόφυση πάστα, στο πιτάκι. Δεν θέλουμε πολύ. Ίσα ίσα εδώ. Θα το φυλάξουμε. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά, γιατί θέλει χαμηλή φωτιά να ψηθεί όμορφα και ωραία. Έχουμε να το πιπερώσει, θα βάλουμε το πιπεράκι μας. Λοιπόν, πιπέρι το πιπεράκι μας.
Ωραία. Ανακατεύω. Χαμηλώνω τη φωτιά. Και για 1/4 παιδιά θα το αφήσουμε να σιγοβράσει με ελάχιστα ανακατεύματα. Στο τέλος θα βάλουμε λίγο βούτυρο μέσα για την νοστιμιά και για το δέσιμο. Τώρα αφήνουμε να σιγοβράσει και περιμένουμε περίπου μόλις περάσει το τεταρτάκι του 20 λεπτό θα το δοκιμάσουμε. Στο τέλος έχω στο σπίτι flakes, θα χρησιμοποιήσω flakes παρμεζάνας, οπότε μπορούμε να βάλουμε και μέσα για να δέσουμε το ριζότο, αλλά και μόνο και με βούτυρο δεν. Οπότε τώρα θα περιμένουμε να σιγοβράσει. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, έφτασε η στιγμή να απολαύσουμε το λαχταρό μας ριζότο μετά από 20 λεπτά. Το έχουμε σε χαμηλή φωτιά, έχει αρχίσει ήδη και δένει. Θα βάλουμε ένα κομμάτι βούτυρο μέσα. Θα το ανακατέψουμε με ένα κουτάλι. Εδώ θα βάλουμε το βουτυράκι μας τώρα. Παιδιά, όσο το ψήνουμε δεν ανακατεύουμε, γιατί δεν κάνουμε πιλάφι, χαμηλώνουμε τη φωτιά να σιγοβράσει μόνο του. Τώρα αρχίζει και δένει με το βουτυράκι μας. Θα ρίξω και λίγα flakes παρμεζάνας μέσα. Παιδιά, είναι καταπληκτικά τα αρώματα του. Λαχταριστό. Εγώ παιδιά δεν θα βάλω ντυμένη, θα βάλω σε flakes. Έτσι να νιώθουμε την παρμεζάνα μας μέσα. Το βούτυρο βοηθάει να δέσει, όπως είπα και πριν. Τώρα θέλουμε να λιώσει λίγο, να κατέβω. Ήδη αρχίζει και δένει. Θα βάλω μία τελευταία σταγόνα. Τα λέμε τελευταία, ελάχιστο ίσα ίσα. Όχι παραπάνω παιδιά, πικρίζει. Και ήρθε η ώρα να απολαύσουμε το τέλειο μας ριζότο. Πάμε να σερβίρουμε λοιπόν σε ένα πιάτο. Όπως βλέπετε και εσείς, έχει αρχίσει ήδη και δένει. Κουνάμε 1-2 λεπτάκια το τηγανάκι μας. Η τρούφα, παιδιά, έχει μοσχοβολήσει όλο το σπίτι. Πάμε να σερβίρουμε τώρα. Κλείνουμε τη φωτιά, αποσύρουμε το τηγάνι και πάμε να σερβίρουμε το τέλειο μας ριζότο μανταριών. Θα πάρω μια κουτάλα. Εδώ, δείτε εδώ πώς κυλώσω παιδιά, δείτε. Εδώ. Σερβίρω στο πιατάκι μας. Εντάξει, μιλάμε. Τέλειο. Πάμε λοιπόν τώρα για την τελευταία μας στιγμή. Και στο τέλος παίρνω 2-3 φύλλα μου, θα ψιλοκόψω, να δώσουμε λίγο γεύση και άρωμα. Παιδιά, το θέλω ψηλό, αρκετά ψιλοκομμένο επάνω. Σερβίρουμε το πιάτο μας. Πάμε να δοκιμάσουμε το ριζότο μας, παιδιά. Είναι έτοιμο, είναι τέλειο, είναι καταπληκτικό. Πάμε λοιπόν να δοκιμάσουμε. Προσεκτικά, χωρίς να καούμε. Παιδιά, είναι εξαιρετικό, τέλειο, δεν υπάρχει και ωραίο πράγμα από αυτό το ωραίο ριζότο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν και εδώ μαζί μας. Εάν σας άρεσε το βίντεο μας,
κάντε μας ένα like, ένα subscribe επίσης για να μοιραστούμε και άλλα τέτοια ωραία βίντεο μαζί σας και ωραίες στιγμές βρε παιδιά. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή απόλαυση. Καλό βράδυ. Και επίσης παιδιά, ξέχασα να σας αναφέρω γιατί αυτό το εξαιρετικό ριζότο μανιταριών όχι μόνο που είναι εξαιρετικό, αλλά χωρίς ένα ωραίο λευκό κρασί δεν ταιριάζει, οπότε είναι απαραίτητο να πιούμε και ένα γρασάκι. Στην υγεία μας λοιπόν. Εξαιρετικό παιδιά, εξαιρετικό.